λεφτά εδώ. Να παίξω και την καρσονιέρα. Κακής του Μαρκούτη. Θέλω να τίγα, πάτε ένα τίγα πάνω. Πάνω όλα. Ένα τίγα πάνω. Έλα πάμε. Ένα τίγα πάτε πάνω, ρε. Δεν μπορώ να είμαι, δεν έχω ένα τίγα. Βάσο μου φαν. Δάσκαλε, δεν είναι διαολείς, τώρα θα παίξεις. Εντάξει. Μην πέσουμε δάσκαλε, μην βάλεις αποβολή. Λοιπόν, μαζέψτε την τράπλα, τελειώσουμε. Τώρα κύριε τράπλα. Το πάντα όλα, έλα. Πώς θα συντάξουν. Εδώ βλέπουμε τα αντικείμενα του στοιχήματος. Μια πατερίτσα, μια σκατούλα. Εδώ είμαι εγώ, το μποξεράκι το άλλο που είναι, δεν ξέρω. Δεν παίζουμε δάσκαλε. Δεν παίζουμε, παίζουμε έργο εδώ πέρα. Η πατερίτσα είναι συλλεκτική, δεν κάνω πάλι. Η πατερίτσα είναι συλλεκτική, ναι κύριε Σιγή. Λοιπόν, γεια σας τώρα κιλότες. Εγώ αρχίζω. Λοιπόν, έλα πας και εγώ τα παπούτσι, λέει. Δάσκαλε! Ίσα και σέφα! Εγώ μου πήρα πώς είμαι, Λοιπόν, περίμενε. Τι κάνεις ρε! Λοιπόν, παίζω... Δάσκαλε θα παίξεις. Το κλειδί το σασέρ γιατί Εδώ, το κλειδί. Λοιπόν, δεν σας τελειώνω. Το κλειδί το σασέρ. Να βάλω ένα παπούτσι και πάνω. Με τη σειρά παίζουμε. Δεν παίζετε, δεν παίζετε. Δάσκαλε, τι κάνεις καμπόλο. Γιατί είναι δάσκαλε. Τι έγινε, να παίξουμε χαρτάκι. Τι κάνεις εκεί μόνοι. Τι, Κοίτα η κοιλώτα.